Okay, now I feel stupid. Look at this guy. Remember how I was telling you? Θυμάστε, παιδιά, που σας έλεγα πόσο μεγάλοι γίνονται οι σπάροι. Ναι, πιάσαμε έναν, είναι σχεδόν διπλάσιος, παιδιά. Παιδιά, είναι σαν την παλάμη μου σχεδόν. Θα βάλω τώρα να τον μετρήσω. Θα τον βάλω για λίγο εδώ. Οκ. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να τον μετρήσουμε. Παιδιά, είναι σαν μικρή τσιπούρα. Ο τύπος δεν υπάρχει. Εννοείται ποιος τον έπιασε? Η κυρία Blooper τον έπιασε. Miss Blooper caught this guy. So let's see. Because I feel really confident about this one. So this one is, holy shit. This one, ladies and gentlemen, is a whopping 20 centimeters σπάρος. Είναι εύκολα, παιδιά, είναι και λίγο παραπάνω, γιατί το μέτρημα πάει από την ουρά μέχρι τη μουσούδα. Είναι 20 πόντους σπάρος. Είναι σαν την παλάμη μου, σαν μικρή τσιπούρα. Μπράβο, αγάπη μου.